την τεράστια κοινωνική προσφορά. Σωστά. Και να απολαμβάνεις και αυτό το τοπίο. Έτσι. Ναι. Και απολαμβάνοντάς το να το προφυλάσσεις ταυτόχρονα. Πάμε στη σύνδεσή μας. Χρήστος Στρατουλάκος Καλημέρα σας. είναι εδώ. Καλημέρα Χρήστο και στους καλεσμένους μας αυτό το πρωινό. Καλή σας μέρα. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα Έλλη από τη Δυτική Αχαΐα. Αυτά που είδατε συμβαίνουν στα ορεινά. Εκεί λοιπόν όπου με τις μηχανές μπορούν να κινούνται πολύ πιο γρήγορα οι εθελοντές δασοπυροσβέστες, στα παιδινά τμήματα, εδώ λοιπόν όπου είναι και περισσότερα κατά ψέματα τα περιστατικά πυρκαγιάς, υπάρχουν οι εθελοντές όπως βρισκόμαστε εδώ, στους εθελοντές εδώ στη Δυτική Αχαΐα, οι οποίοι και με εξοπλισμό, όπως θα μπορέσετε να δείτε, με οχήματα συμβάλλουν και σε περιπολίες, αλλά φυσικά και στην κατάσβεση των πυρκαγιών. Σε συνεργασία πάντα, να το τονίσουμε, με την πυροσβεστική υπηρεσία και την πολιτική προστασία συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Να ξεκινήσουμε λοιπόν να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο που είναι δίπλα μου, τον κύριο Γεράσιμο Παναγόπουλο, ο οποίος θα μας πει καταρχήν τι ακριβώς κάνετε. Και σήμερα είναι μια μέρα με επίπεδο συνεγερμού 3 στην περιοχή και είστε από νωρίς το πρωί στους δρόμους. Και να μας πείτε πως είναι και μια βάρδια. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας κυρία Κασόλη, κύριε Ανδρίτσο. Καλημέρα. Και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να πιάσω από εκεί που τελείωσε ο κύριος Ανδρίτσος. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να απολαμβάνουμε τα δάση μας και τη φύση και να αφήσουμε στις επόμενες γενιές αυτό που εμείς απολαμβάνουμε τώρα για να το μπορούν να το απολαύσουν και οι ίδιοι. Μία τυπική βάρδια ξεκινάει από το πρωί, από τις 8-9 η ώρα, σε συνονόηση πάντα και έχοντας στείλει ήδη από την προηγούμενη στην πυροσβεστική υπηρεσία τα στοιχεία μας, ούτως ώστε να γνωρίζουν πού θα είμαστε και ποιοι είμαστε, σε περίπτωση που χρειαστεί να επικοινωνήσουν μαζί μας. Και συνεχίζουμε καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας μέχρι τις 8-9 η ώρα το βράδυ. Περίπου οι βάρδιες είναι 12 ώρες, ανάλογα το επίπεδο επικινδυνότητας. Και προσπαθούμε να διαφυλάξουμε με περιπολίες και αποτρεπτικού χαρακτήρα, αλλά και επιχειρησιακού χαρακτήρα, να μπορούμε να καλύψουμε τον τομέα μας. Αυτές οι βάρδιες, κύριε Παναγόπουλε, πώς συνδυάζονται με τις επαγγελματικές σας υποχρεώσεις? Γιατί είστε εθελοντές και αυτό είναι και πολύ σημαντικό. Προφανώς, ανάλογα με τον χρόνο που διαθέτει ο καθένας εθελοντής, γιατί το πρωί γνωρίζετε είμαστε στις δουλειές μας, υπάρχουν και... Αν επιτρέπετε, τι επάγγελμα κάνετε? Εγώ είμαι ιδιωτικός υπάλληλος σε μια εταιρεία logistics. Μάλιστα, μάλιστα. Και ανάλογα το κενό μας χρόνο, δηλώνουμε και τις υπηρεσίες στις αρμόδιες υπηρεσίες, πυροσβεστική υπηρεσία, Δήμος, πολιτική προστασία, περιφέρειες κτλ. Και ανάλογα βγαίνουν οι βάρδιες και προχωράμε στη διαδικασία της ημέρας. Είστε πολλά χρόνια εθελοντής, κύριε Παναγόπουλε? Και πόσα οχήματα έχετε μας πει? Ναι, θα το πω. Ο σύλλογος μας ιδρύθηκε το 2011 με αφορμή μια μεγάλη πυρκαγιά που είχαμε στο Δήμο μας. Έτσι ενεργοποιηθήκαμε κάποιοι πολίτες με τότε τον Αντιδήμαρχο Πολιτικής Προστασίας, τον κύριο Κανελόπουλο. Και στη συνέχεια το διαφυλάξαμε αυτό ως κόριο οφθαλμού, το σωματείο. Διαθέτουμε 3 οχήματα. Το ένα που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι φρέσκο, δηλαδή είναι περσινή χορηγία. Το βλέπουμε ολοκένουργιο και πλήρως εξοπλισμένο, Είναι πλήρως εξοπλισμένο, ναι. Είναι ένα όχημα το οποίο μας έχει λύσει τα χέρια, γιατί χρειάζονται τέτοια οχήματα μικρά για προληπτικούς λόγους. Ναι. Και υπάρχει γρήγορη αντίδραση σε μια έναρξη ενός συμβάντος, γιατί να γνωρίζετε... με η φωτιά στο πρώτο λεπτό χρειάζεται ένα ποτήρι νερό, στο δεύτερο χρειάζεται ένα κουβά και στο τρίτο χρειάζεται καναντέρ. Να πούμε ότι τώρα στην εικόνα, πέρα από το όχημα του πυροσβεστικού σώματος, υπάρχει και το δικό σας μεγάλο όχημα. Δηλαδή, πέρα από τα 2 μικρά που έχετε, έχετε και ένα μεγάλο όχημα. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό είναι όχημα ιδιοκτησίας του Δήμου, το οποίο μας το παρέχει τους καλοκαιρινούς μήνες στην αντιπυρική περίοδο. Και επιχειρούμε και με αυτό. Χρήστο, να δώσουμε το λόγο και στον άλλο μας τον καλεσμένο. Να μιλήσουμε και λίγο σήμερα, γιατί βλέπαμε στην αρχή της εκπομπής και το χάρτη επικινδυνότητας, υψηλή επικινδυνότητα στην Αχαΐα. Επομένως, θα είστε, φαντάζομαι, σήμερα σε επιφυλακή. Ακριβώς. Αυτό το οποίο λοιπόν ρωτάει η Έλλη Κασόλη είναι ότι σήμερα υπάρχει επικινδυνότητα για πυρκαγιές. Άρα θα είστε όλη μέρα στους δρόμους προκειμένου να κάνετε και περιπολίες σε διάφορα σημεία, έτσι. Καλημέρα για εμάς. Είμαστε στους δρόμους, στο καθήκον μας. Η αγάπη για τον τόπο μας, τα δάση μας. Αυτά δεν... Να πούμε, παιδιά, να σας πω ότι οι άνθρωποι εδώ πέρα που είμαστε τώρα τους είχα συναντήσει και στη Μάνδρα και γι' αυτό είχατε έρθει και στην Αττική, στην Μεγάλη Φωτιά, εθελοντικά να βοηθήσετε με το όχημα το οποίο βλέπουμε στην φωτιά εκεί, έτσι. Ναι, είμαστε στην Αθήνα, στη Μάνδρα για 2 ημέρες. Συνδράμαμε με την πυροσβεστική υπηρεσία μαζί με άλλους συναδέλφους εθελοντές.
Άρα δηλαδή είστε και εκτός Αχαΐας, όπου ζητηθεί, όπου χρειαστεί, όπου υπάρχει μεγάλη ανάγκη, είμαστε παρόν. Ακριβώς. Αλληλεγγύη. Οπότε ναι, δεν περιορίζονται οι εθελοντές στην περιφέρειά τους, αλλά είναι παντού. Θα μπορούσαμε να δείξουμε, κύριε Παναγόπουλε, και τον εξοπλισμό που έχει το όχημα, το οποίο βλέπουμε. Το αγροτικό αυτό, είδαμε, έχει μια δεξαμενή στο πίσω μέρος. Είναι εύκολο, Χρήστο, να κάνουμε την κίνηση. Να κάνουμε μια κίνηση όσο μπορούμε να το δείξουμε. Μας επιτρέπετε τώρα, είμαστε ζωντανά στον αέρα. Θέλουμε να δούμε λοιπόν το τι ακριβώς έχει αυτό σαν εξοπλισμό. Ναι. Να κλείσουμε λίγο την πόρτα για να φανεί. Μπράβο. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν τον εξοπλισμό που διαθέτει. Εδώ, Βασίλη, εδώ, ας έρθουμε από την πίσω πλευρά. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν εδώ τον εξοπλισμό. Θα μας το περιγράψουν οι ειδικοί, το τι ακριβώς έχει. Να πάω εγώ στον κύριο Παναγόπουλο που είμαστε δίπλα. Λοιπόν, για πείτε μου, τι ακριβώς βλέπουμε τώρα. Είμαστε πάντα συνδεδεμένοι. 600 λίτρο νερό. Ναι. 600 λίτρα νερό χωράει. Βλέπουμε την περιοδοστική αντλία πίσω, η οποία είναι διβάθμια, έχει χαμηλή και υψηλή πίεση. Αυτά είναι τεχνικοί όροι. Και όπως θα δείτε και εδώ, μισό λεπτό να ανοίξει, γιατί εδώ έχουμε κάποιες σωλήνες επάνω, κάποιους κόνους σε περίπτωση ατυχήματος, σε περίπτωση τροχαίου, να καλύψουμε. Πόσα λίτρα νερό είπαμε χωράει? 600 λίτρα νερό. 600 λίτρα νερό. Έχει δυνατότητα να κάνει και αναρρόφηση, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά τους χειμερινούς μήνες. Μάλιστα. Η αντλία. Για άλλες φυσικές καταστροφές. Βεβαίως. Γιατί δεν είναι μόνο οι πυρκαγιές, είναι όλο το χρόνο οι εθελοντές φρουροί της Αχαΐας στους δρόμους και στα δάση μέσα. Είναι πολιτική προστασία, έτσι. Σωστά. Το οποίο είναι χειμώνα, καλοκαίρι. Όπου χρειαστεί, βλέπουμε και τις μάνικες. Έτσι, είναι όλα, βλέπουμε, είναι άψογα τακτοποιημένα. Μπράβο πάντως, γιατί τον διατηρείται και τον εξοπλισμό. Αχρίαστα να είναι. Αχρίαστα, πάνω απ' όλα, κύριε Παναγόπουλε. Πρέπει να υπάρχουν στο όχημα. Ναι, εδώ να πούμε ότι είμαστε πιστοποιημένοι από την Πυροσβεστική Ακαδημία για την Πολιτική Προστασία, όλοι οι εθελοντές, 15 άτομα που είμαστε, στις δασικές φυσικές και στο χειρισμό πυροσβεστικών οχημάτων. Τα 600 λίτρα, για να το πούμε πιο απλά, εάν βρεθείτε σε ένα περιστατικό φωτιάς, όπου ό,τι έχει ξεσπάσει, είναι αρκετά προκειμένου να περιορίσουν το μέτωπο? Σαν πρώτης προσβολής όχημα είναι υπεραρκετά, ούτως ώστε να κόψουμε την εξάπλωση της πυρκαγιάς. Μπορείτε να κινηθείτε πιο γρήγορα με αυτό το όχημα? Προφανώς. Εμείς σε σχέση με ένα όχημα το οποίο έχει 5 τόνους νερό, θα είμαστε 20 λεπτά τουλάχιστον νωρίτερα στην πυρκαγιά. Ναι, γιατί είναι μικρότερο και ευέλικτο, έτσι. Μπράβο. Προφανώς. Εμείς αυτό που θα κοιτάξουμε είναι να κόψουμε την εξάπλωση της πυρκαγιάς. Μετά θα αναλάβουν τα μεγαλύτερα οχήματα. Και αυτό είναι και ίσως πολλές φορές και το πιο κρίσιμο σημείο. Να προλαβαίνει στην αρχή, γιατί μετά αν εξαπλωθεί, δυστυχώς έχουμε δει πολλές φορές αυτά τα χρόνια τι όπως συμβαίνει το είπε πριν ο κύριος Παναγόπουλος στην αρχή, λέει, ξαναπείτε το, κύριε Παναγόπουλε, ένα ποτήρι, μετά ένα κουβάκι και μετά ένα καναντέρ. Στο πρώτο λεπτό θέλει ένα ποτήρι, στο δεύτερο λεπτό θέλει ένα κουβάκι και στο τρίτο λεπτό θέλει καναντέρ. Μετά έφυγε η φωτιά. Έτσι ακριβώς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια για ό,τι κάνουμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς και στο πρόσωπο το δικό σας, σε όλους τους εθελοντές, σε όλη την επικράτεια που πραγματικά θυσιάζουν από τον χρόνο τους, από την οικογένειά τους, από την εργασία τους ακόμα, προκειμένου να προστατεύσουν το κοινωνικό σύνολο. Είναι εκεί και για τον τόπο τους, αλλά και για όλους εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Χρήστο, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα. Εμείς ευχαριστούμε για την ανάδειξη του έργου μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.